Κοίταξέ με, άκου, μη ρωτάς, παραδέξου το. Δεν θα διασχίσεις πάλι τις ατέλειωτες χώρες των τελωνίων. Η προσωρινότητα έσπασε τις γραφές σου. Αδυνατό όσα λαδοτήρια κι αν έχω να λυπάνω το σκονισμένο σου χαμόγελο. Ας κλείσουμε στο χειροκρότημα την απόσταση που μας ενώνει. Τελεκεδένια άγγελε, ας χορέψουμε για αυτούς. Με άρσεις τερατώδεις, υφέσεις μαγνητικές, κραυγές υπνοτικές. Ας κυλιστούμε στις πριονισμένες ρόγες των ονείρων μας, πριν το φως χαράξει πάνω σου το τελευταίο του φιλί. Κοίταξε έξω από το παράθυρο το κίτρινο φως στους δρόμους. Αποκλείεται, σκέφτηκε. Σε κάποιο βιβλίο θα έχω διαβάσει το φως αυτό. Στο όνειρό σου φύδευες λουλούδια. Στο όνειρό μου τα σκότωνα. Κάνει κρύο. Δεν μπορώ να έρθω. Ακόμα και να έρθω, δεν θα έρθω. Ούτως ή άλλως δεν θα έρθω. Γιατί με καλείς να έρθω. Σου σκότωσα τα λουλούδια. Ακούς. Όλη του η ζωή σκέφτηκε. Πέρασε όπως εκείνη η στιγμή. Όπου καθισμένο στην πλατεία, στο μπαγκάκι, δίστασε να ρωτήσει τα πουλιά τι είναι αυτό που τραγουδούν. Πού είσαι, έτσι δεν είσαι. Ένα παγκόσμιο, όχι το ίδιο, δεν είσαι. Αδειάζει και γεμίζει και το λένε φως. Αδειάζει και γεμίζει και το λένε χρόνο. Αδειάζει και γεμίζει και δεν το λένε τίποτα. Καταπίνω το φως, καταπίνω τον χρόνο. Μαμά, εσύ με έμαθες. Θυμάσαι. Το πρώτο πράγμα που μαθαίνεις, μεγαλώνοντας, είναι να καταπίνεις. Μαμά, με έμαθες να το κάνω όμορφα. Όλοι το λένε, σου λέω. Να είσαι περήφανη για το πλάσμα σου, μαμά. Και αν μπορείς, κάνει κι άλλο ένα. Και για μένα. Μαγειρεύουμε θάνατο. Αυτό οι άλλοι. Αυτό το κάνουν καλύτερα από μένα. Κρατάνε τα μαχαίρια πιο προσεκτικά. Τους βλέπω να κόβουν τα κρεμμύδια και κλαίω από χαρά. Σκύβω πάνω από τις κατσαρόλες τους και βλέπω τα λουλούδια. Και μετά τα καταπίνω και αυτά. Όπως και αν μου προσφέρουν τον θάνατο, εγώ θα τον καταπίνω. Γιατί με έμαθες να το κάνω όμορφα, μαμά. Χρονοβόρε, μαύρο καραβόπανο μου ήφανες για ένα ταξίδι στα άστρα που δεν έγινε. Κι όμως να ήξερες πόσο, κάτω από τη φλούδα ακόμη, σ' αγαπώ. Φίδι, σιωπηλά κύπουλα τσουλάει ο χρόνος σαν μαύρο φίδι που πάει εκτυλίσσεται. Τη λίγη άγριος ή πλεγμά γονείς και απογόνος. Αφήνει ξάφνου τους ανίδεους, απομέρους και μόνους. Βόμβα βάθους. Έχω ένα τρόμο επιδεμένο στα εντόστια και ένα φεγγάρι παγωμένο να ποτίζει τον υδρότα μου. Συσφίγγει την καρδιά και το στομάχι μου. Μια εμετική καμικάζη συνδεσμολογία. Όταν πείνασα, όταν πλάγιασα, όταν παρετήθηκα, τα σωθικά μου μπουκώθηκαν πόνο και τρόμο. Όμως πίκρα, πολύ οργή ήταν που ξέρασα. Κι ανήχθησαν οι ουρανοί σαν λιποψύχησα. Βγήκα περίπατο στη νύχτα του Μερκαμπάκ. Είδα την αυξομοίωση της ακτινοβολίας των συστρεφόμενων επισκεπτών από το διάστημα. Έγινα ο ίδιος το τοτέν και το σκιάρτρο μου. Μου το είχαν πει πως το γράψιμο είναι φυστικό. Όταν ο Σουκούροφ έμαθε για το θάνατο του Τρακόφσκι, έκαψε για αρκετές ώρες στο σκοτάδι κάτω από τις σκάλες. Δεν κλαίω εγώ, είπε, αλλά κάτι μέσα μου. Κάποτε άλλο τι είχε πει, στο σώμα σου λείπει η θάλασσα. Δεν θα σε φωνάξω ποτέ με το όνομά σου, γιατί τίποτα δεν έχει απομείνει από το δικό μου. Επιτέλους, είπε, η ζωή μου, τελευταία κατάσταση, ελάχιστα κατανοητή. Τελευταία εκδοχή και ακόμα μουρμουρισμένη. Επιτέλους, η ζωή μου, νεκρά θάλασσα. Μου αρέσει το σώμα σου όταν μετακομίζει στενά. Το δικό μου, σαν τρύπα ανοίγει ανεπανόρθωτη. Βουλιάζει το χέρι, εκεί που διπλώνει ο χρόνος. Και ενώ αναστενάζεις, ενώ παραλυρώ, περιφερειακά νιώθω τη φωνή σου από πίσω. Ένα τριζόνι. Προσπαθεί για να το είναι λίγο πιο ρομαντικό. Δεν σε αφήνω να φύγεις. Φοβάμαι. Δεν ξέρω τι κάνει η θάλασσα. Όμως οι αρρώστες δεν ανήκουν στους ασθενείς τους, αλλά σε εκείνους που τους φροντίζουν. Βρε πως έχεις μεγαλώσει, Μπέμπα, Μπέμπα. Είναι μακριά το φάληρο, μακριά η θάλασσα, μακριά να είμαι μωρό στην αγκαλιά σου.
Δόντια χτυπάνε του ύπνου δόντια. Τρίζει το νόημα και πέφτω. Δίπλα σου κάθεται αυτό που σκέφτεσαι. Φοράει βελόνες και μεταγγίζει αίμα. Μέχρι να μου πεθάνει όλος μου ο χρόνος, όλος, εγώ δεν θα τον μαρτυρήσω. Το αγόρι ήταν αγόρι από μικρό, φορούσε παντελόνια και είχε χέρι σφεντόνα. Δεν μου αρέσει να ακούω χαλασμένα τραγούδια, εγώ γεννήθηκα να είμαι ψηλή. Να δώσει ένας Θεός κάποιος εκεί ψηλά να ακούσει, δυο πόδια θέλω Κύριε, να αγαπώ, να φεύγω. Γιατί τα λιοντάρια δεν είχαν γλώσσα, γι' αυτό. Και πώς γίνεται τα λιοντάρια να μην έχουν γλώσσα. Θέλεις να πάμε σινεμά? Όχι, γιατί φοβάμαι πως θα ακούσω ιστορίες που θα με κάνουν να ελπίζω από την αρχή. Ίσως και να δακρύσω από καλοσύνη. Δεν θέλω να δακρύσω από καλοσύνη. Κάποια μέρα, κάποιου έτους, ούτε που μπορώ να ξεχωρίσω, καθόμουν όπως κάθομαι πάντα στην ίδια θέση στο σαλόνι. Με μια φάτσα πολύ ταλαιπωρημένη αλλά ξεκάθαρη. Ήμουν ξεκάθαρος με τον εαυτό μου έστω, ξεκάθαρος πως είμαι εξοφλημένος, ξεκάθαρος πως δεν περιμένω άλλο τίποτα πια. 50 χρόνια περιμένω και περιμένω και 50 χρόνια μόνο περιμένω. Πόσο πρέπει να περιμένεις τη ζωή μέχρι να την κλωτσίσεις στα αρχίδια και να φύγεις τρέχοντας. Τρέχω με χώρα πάνω στις τείχους, χτυπάω το κεφάλι μου στα έπιπλα. Δεν έχω αφήσει έπιπλο στο σπίτι που να με έχει τραυματίσει. Σαν να με σφίγγει λεωφόρος, σαν να θέλει άσφαλτος να με καταπιεί. Ήθελα εγώ να την καταπιώ, να γίνουμε ένα και να συνεχίζω επάπειρον. Γεμάτος μπαλώματα να συνεχίζω απλά να υπάρχω μέχρι εκεί που φτάνει το μάτι απλά να συνεχίζω. Είμαι ντυμένος πυροσβέστης. Πυροσβέστης ντυμένος που έχει καταπιεί την άσφαλτο και πάει. Τρέχω πάνω κάτω τη λεωφόρο που περνάμε κάθε μέρα. Ανεβαίνω στους παράδρομους, τους δρόμους. Πυροσβέστης, ντυμένος πυροσβέστης, χωρίς παπούτσια. Χωρίς πυροσβεστήρα στα χέρια και το πυροσβεστικό στα σκέλια. Ήρθα για να σβήσω τη φωτιά σας, κυρία μου. Την περίμενα. Την περίμενα χθες το βράδυ πάλι, την περίμενα και με είχε πάρει ο ύπνος στο χαλάκι του διαδρόμου. Πρέπει να κατέβηκε από τις σκάλες του φωταγωγού. Την περίμενα και περίμενα. Γύρισε και με βρήκε στο χαλάκι και με κλώτησε σαν άμυνα ψοφίλου. Την τελευταία φορά που την είδα, έτσι σαν διχυσιασμένη γάτα πάνω στην καυτή τσίκινη σκεπή. Άρπαξε ένα κουσνομάχαιρο και βγήκε τρέχοντας στο μπαλκόνι του πέμπτου. Με το μαχαίρι με διωχνέ, όπως κατέληξε να κόβεται στο μπούτι, όπως ανέμισε θυμωμένα αλλά δειλά το μαχαίρι προς τα μένα. Παρετούμε. Ξεχυλικά προς τα έξω. Ντυμένος πυροσβέστης. Γύρισα. Ξοπίσω μου εκείνο. Παρακαλάει να μην φύγω, να μην πάω πουθενά. Άρπαξε να τη φιλήσω. Μία του φαπτά μαλλιά στο χέρι μου. Κάνω την αγγίξω και οι σπάκοι της λύνονται. Και είναι τώρα μέρες. Πεσμένη στο χαλάκι του διαδρόμου. Ανέκφραστο το πρόσωπό της. Μόναχα λίγο πρισμένα τα χείλη. Κάτι προσπαθεί να μου πει με τα μάτια και δεν καταλαβαίνω. Την κλώτησα σαν να δεν ψοφήνω. Αν δεν έχουν τα Χριστούγεννα, να μην περνάμε από όλοι μόνοι από σκύλαγμα, ούτε με τρακτέρ από την πολλή αγάπη. Είμαι αρκετά αποτυχημένος για να μπορώ να ισχυρίζω με το οτιδήποτε. Μπήκαν στην εικόνα μου με τις βαλίτσες τους. Τους είπα ότι έφτασα νωρίς. Η πίεση στο προσκέφαλο της σελίδας υπαγορεύει το γραφικό μου χαρακτήρα. Στόματα πλάι σε άλλα στόματα και μια γάτα κρεμασμένη και ένα πουλάκι κρεμασμένο σε κλαδάκι και μπέρκ και την πουξίσαμε και λίγο Αμπροβίτς. Στις ταινίες μου πασχίζω να καταγράψω τον κίνδυνο. Τρίχια στα αυτιά, αυτό μου έλειπε. Επειδή δεν μπορώ να πω αν αυτός ανεβαίνει τη σκάλα, θα την κατέβει κιόλας. Έσπασε το κάθισμα του οδηγού. Ο συνοδηγός δεν έχει συνοδηγό και το πάει καλύτερα. Τα βασανιστήρια τα είχε φανταστεί αλλιώς. Πώς να το πω, δεν ήταν υπεύθυνος για την ευαισθησία του. Η ευαισθησία του ήταν μια μπάλα που την πέσα στο προάβλιο ενός σχολείου της Κυριακές. Σε περίπτωση ανάγκης, καλέσε άλλο μηχανισμό. Χρησιμοποιήστε ένα κομμάτι ύφασμα για άλλο τελεία. Το όνειρο ήταν απρόσεκτο και με εξήφθησε.